8 στις 10 γυναίκες επισημαίνουν στη make-up artist να μην βάλει πολύ πούδρα για να μην τις δείχνει μεγαλύτερες. Αν σου πω ότι το Glow Glass Skin δεν μπορεί να επιτευχθεί αν δεν χρησιμοποιήσουμε μια πούδρα λάμψης, τι θα μου πεις? Πάμε να δούμε μαζί 2 λεπτόρεστες πούδρες, μία πιο matte και μία πιο glow, να έχεις και εσύ το αποτέλεσμα που θες, είτε έχεις λιπαρό είτε έχεις ξηρό δέρμα και σίγουρα να μην δείχνει όχι απλά καθόλου γερασμένο, αλλά ίσα ίσα fresh, φωτεινό και αψεγάδιαστο. Θα ξεκινήσω με την No Pore, την οποία την έχω λιώσει, οπότε θα πάρω τα υπολείμματα μέχρι να παραλάβουμε αύριο, η οποία είναι μια τρομερή πούδρα για να κάνεις το bake σου, ακόμη και αν έχεις λεπτές γραμμές κάτω από το μάτι, αφού έχεις βάλει το concealer σου και τοποθετήσεις αυτή, θα σου δώσει έξτρα φως, θα βάλω και σε αυτό το μέρος και εδώ πέρα και μοιάζει λίγο και με αυτό που λέμε πούδρα σιδερόστρα. Θα κάνει το bake μου, θα μου δώσει matte αποτέλεσμα κάτω από το μάτι και φως. Θα βοηθήσει πάρα πολύ να μην σπάσει το make-up μου. Αφού την έχω αφήσει, θα πάω να σου δείξω την ωραιότερη πούδρα του κόσμου, πραγματικά, τη Σύμπρα, την Transparent. Αυτή είναι μια πούδρα λάμψης. Μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις αν έχεις λιπαρό δέρμα, αν έχεις ξηρό δέρμα, οτιδήποτε δέρμα έχεις, για να δώσεις ένα glowy και μια νεανικότητα, χωρίς να είναι έντονο το αποτέλεσμα και μπαίνει ακόμα και στα πιο λιπαρά δέρματα, γιατί κάνει το μακιγιάζ μας να κρατάει περισσότερο, δίνοντας μια φυσική λάμψη. Καλά, αυτό το είδες. Φάνηκε και το bake, αλλά να σου πω αν έχεις λιπαρό δέρμα, να μην τη φοβάσαι τη λαμπερή πούδρα, γιατί θα σου δώσει μια λάμψη και ένα flawless αποτέλεσμα, ένα πάρα πολύ φυσικό, μια φρεσκάδα, την οποία δεν θα δεις με καμία πολύ matte πούδρα. Και αν θέλεις, μπορείς να κάνεις ένα συνδυασμό, όπως έκανα τώρα εγώ. Να βάλεις τη μάτι σου με ένα σφουγγαράκι έτσι παφ στα σημεία που μαζεύεις πιο πολύ λιπαρότητα, εδώ ή το καλοκαίρι που υδρώνουμε, σε αυτά τα σημεία, και να βάλεις τη γυαλιστερή σε όλο το πρόσωπο για glow glass skin. Εννοείται το πιο σημαντικό βέβαια είναι και η βάση μας. Αν έχετε βάλει ένα make-up το οποίο είναι στόκος ή κάποιος που μου λέτε θέλω πολύ μεγάλη κάλυψη. Όταν θέλετε κάλυψη, αν έχετε κάποια σημαδάκια ή οτιδήποτε, θα μου χρησιμοποιείτε corrector ή concealer. Από πάνω ένα ωραίο make-up λεπτόρευστο, ενυδατικό, πολύ ωραίο. Εγώ σας προτείνω πάντα του σταματίου γιατί το έχω ερωτευτεί, έχουμε τόσα make-up, αλλά έχω πάθει έρωτα με το συγκεκριμένο. Και από πάνω τις πουδρίτσες μας. Ελάτε να τα δοκιμάσουμε όλα γρήγορα. Σιδηράζουμε αρχές 29 στον Αύπλιο και αν είστε μακριά, μπείτε στο site μας ή στο Instagram, στείλτε μου μήνυμα για να σας καθοδηγήσω σωστά.